Όταν γιορτάζει ένας Άγιος, αδελφοί μου, προβάλλει στο νοητό στερέωμα της Αγίας μας Εκκλησίας ένα αστέρι πρώτου μεγέθους, αστραπιβόλο και ακτινοβόλο. Σήμερα όμως δεν γιορτάζει ένας Άγιος της Εκκλησίας μας. Γιορτάζει η Παναγία, η Αγία Αγίων Μίζων. Γι' αυτό σήμερον προβάλλει στο νοητό στερέωμα της Εκκλησίας μας η φωτοφόρος αυγή, που ενώπιον της οποίας όλα τα αστέρια όταν προβάλλει η αυγή τρεμοσβήνουν και χάνονται. Γιατί από αυτήν την φωτοφόρον αυγήν αναμένεται η ανατολή του ηλίου. Αυτή η φωτοφόρος και ακτινοβόλος αυγή είναι η Παντοβασίλισσα, η Υπεραγία Θεοτόκος, η υπέρμαχος στρατηγός, η και χαριτωμένη και ευλογημένη εν γυναιξή, η Παναγία και Πάναγνος κόρη της Ναζαρέτ, της οποίας ως γνωστόν σήμερον η Αγιοτάτη ημών Εκκλησία εορτάζει την πανσεβάσμιον μετάστασιν αυτής εις τους ουρανούς. 3 μέρες πριν να την καλέσει στον ουρανό ο Θεός, την πληροφορεί με αρχάγγελον, όπως πάντοτε. Οι πυρέτες της Παναγίας μας ήταν οι άγγελοι και οι αρχάγγελοι, την υπηρετούσαν. Έτσι και τώρα, τις τελευταίες στιγμές της ζωής της, έρχεται αγλαοπυρσόμορφος αρχάγγελος του ουρανού για να την πληροφορήσει ότι θα μεταστεί, θα φύγει για τα ουράνια σκηνώματα. Η Παναγία δέχεται με αταραξίαν την απόφαση του Θεού και την πρόσκληση στον ουρανό. Μεταβαίνει στο 40άριον όρος, όπου εκεί ενθυμείται τον Υιόν και Θεόν της, που τον είδε αιμόφυρτον και ακανθοστεφανωμένον πάνω στο φρικτό σταυρό του Γολγοθά. Τον ενθυμείται όταν προσήφιετο πολλές φορές εκεί στην Γεστημανή, εις το όρος των ελαιών, και μάλιστα ενθυμείται την φοβερή εκείνη προσευχήν της αγωνίας, κατά την οποία ο Χριστός μας προσευχόμενος έτρεχε ο υδρός του προσώπου του ως ηθρόμβη αίματος. Εκεί η Παναγία μας, στο θεοβάδιστο εκείνον όρος το 40άριον, πηγαίνει και εκείνη να προσευχηθεί γονικλινής στον Υιόν και Θεόν της και να τον παρακαλέσει και να του πει: Κύριέ μου, Ιε και Θεέ μου, Συ που με κατέστησες εκλεκτών δοχείων και Συ που με εξέλεξες για να γίνω σκεύος εκλογής Σου, και Εσύ που καταδέχτηκες να σκηνώσεις τα σπλάχνα μου, και Εσύ που δέχτηκες και δανείστηκες τη σάρκα μου, Συ ο άσαρκος Θεός για να γίνεις άνθρωπος πάνω στη γη, σε παρακαλώ Κύριέ μου, δέξου το πνεύμα μου και αξίωσέ με να εισέλθω εις την βασιλεία Σου και να κληρονομήσω τα αιώνια αγαθά που Εσύ έχεις ετοιμασμένα για εκείνους που σε αγαπούν. Και εγώ, Κύριέ μου, σε ηγάπησα, σε οικειοφόρησα, σε γαλακτοτρόφισα, Σου έδωσα ό,τι είχα και δεν είχα, για να σε αναθρέψω σαν άνθρωπο πάνω στη γη και να σε προσφέρω σαν θεάνθρωπο και σωτήρα της οικουμένης ολοκλήρου. Κατεβαίνει από το 40άριον όρος η Παναγία. Ετοιμάζει τα της κοιμής, τα του ενταφιασμού της, και ενώ γίνεται αυτό, θαυμαστή νεφέλη που δεν ήταν τίποτε άλλο παρά το Πανάγιον Πνεύμα, σαν την νεφέλη εκείνη της μεταμορφώσεως
που ακούστηκε η φωνή του Θεού, ούτως εστίν ο Υιός μου αγαπητός ενώ ευδόκησα αυτού ακούεται. Θαυμαστή νεφέλη το Πανάγιον και παντοκρατορικών και παντοδύναμων πνεύμα. Τι κάνει? Θαυμαστός. Συγκεντρώνει όλους τους Αγίους Αποστόλους και μαθητάς του Χριστού γύρω από την επιθανάτιον κλίνην της Παναγίας Παρθένου, και εκείνη ξαπλωμένη πάνω στο κρεβάτι υψώνει τα βλέμματά της προς τον ουρανό, υψώνει τα Πανάγια χέρια της και ευλογεί και εύχεται υπέρ της ειρήνης του σύμπαντος κόσμου. Ευλογεί τους παρισταμένους Αποστόλους, οι οποίοι με αναφιλητά και δάκρυα και αναστεναγμούς αποχαιρετούν την μητέρα του Υιού και Θεούτων, με δάκρυα και με πόνο πολύ την αποχαιρετούν, γιατί φεύγει και εκείνη από κοντά τους, και ενώ γίνονται όλα αυτά η Παναγία παραδίδει το πνεύμα της. Χωρί αρχαγγέλων και αγγέλων παραλαμβάνουν την Αγία ψυχήν της και την ανεβάζουν εις τα ουράνια σκηνώματα και την τοποθετούν δια χρήσο περιβεβλημένοι και πεπικυλμένοι τες αρετές δεξιά του θρόνου του Θεού, σαν παντοβασίλισσα, σαν βασίλισσα του ουρανού και της γης, όπως της άξιζε. Και το Πανάγιον σώμα της παραβαίνει εκεί όπου οι Άγιοι Απόστολοι το κηδεύουν με ύμνους εξοδίους, και μετά 3 ημέρας ενώ ετέλουν την Θείαν Ευχαριστίαν και ύψωναν των τίμιων άρτων και δοξολογούσαν τον Θεόν, άνοιξαν οι ουρανοί και τι βλέπουν? Βλέπουν την βασίλισσα του ουρανού να στέκεται κοντά στο θρόνο της τριαδικής θεότητος, κοντά στο θρόνο του τριαδικού Θεού μας, τον απροσπέλαστο θρόνο και ακτινοβόλο και παντοδύναμο. Και εκεί ακτινοβολούσα και αυτή, δια χρήσο περιβεβλημένη και πεπικυλμένη τες αρετές, στολισμένη όχι με φτιασίδια και στολίδια ανθρώπινα, αλλά με τα στολίδια τα πνευματικά τα ουράνια, με τις Πανάγιες και πανεύωσμες αρετές που ήταν στολισμένη η ψυχή της, δια χρήσο περιβεβλημένη και πεπικυλμένη, στέκεται εκεί δεξιά στο θρόνο του Θεού. Και τι κάνει? Πρεσβεύει γονικλινής υπερ όλων ημών. Για όλους ημάς που αποτελούμε την επί της γης στρατευωμένη εκκλησίαν, προσεύχεται για τον καθένα από μας που την παρακαλούμε, που την οικετεύουμε, που αναθέτουμε τα σδεήσεις μας, τα προβλήματά μας και όλα τα αιτήματά μας εκείνην. Τα μεταφέρει εκείνη σαν άλλο πυρήμορφο όχημα στο θρόνο της τρισιλίου θεότητος και παρακαλεί τον ουράνιο Πατέρα να ευλογήσει, να μας προστατεύσει, να μας ενδυναμώσει, και εκείνη σαν μητέρα του Κυρίου ημών Ιησού Χριστού, που έχει μεγάλην παρησίαν και χάριν και δύναμην, σαν άλλη νεφέλη μας σκεπάζει και μας προστατεύει από κάθε κακό και από κάθε επίθεση του σατανά. Ανθρώπινη γλώσσα, αδελφοί μου, δεν μπορεί να περιγράψει το μεγαλείον το πνευματικό της Παναγίας μας. Υπήρξε το ασύγκριτο μεγαλείο των μεγαλείων, λένε οι Άγιοι Πατέρες. Το ασύγκριτο, δεν συγκρίνεται. Το ασύγκριτο μεγαλείον των μεγαλείων. Ο Άγιος Ιωάννης ο Δαμασκηνός λέει ότι όλα εις την Παρθένον απέβησαν παντός ακούσματος ανώτατον άκουσμα. Δηλαδή όλα όσα έγιναν στην Παναγία δεν ξανακούστηκαν ποτέ πάνω στη γη να έχουν γίνει σε καμιά γυναίκα, γιατί εκείνη ήταν η μοναδική, ήταν η εκλελεγμένη εκ των αιώνων, ήταν το σκεύος της εκλογής, ήταν η διαλεγμένη γυναίκα από όλα τα εκατομμύρια των γυναικών, που ήταν μόνη αξία
αγνή και πανάχραντος, ευλογημένη και χαριτωμένη, να δεχθεί μέσα της, να κυοφορήσει στα σπλάχνα της των Πανάγιων, των Πανυπερτέλειων, των Παντοδύναμων Θεών, των Κύριων ημών Ιησούν Χριστών. Ποια γλώσσα μπορεί να περιγράψει, αδελφοί μου, επαρκώς το μεγαλείον το πνευματικών της Υπεραγίας Θεοτόκου? Εκείνη έγινε η ζωηφόρος τράπεζα που εκράτησε μέσα της, πάνω της, τον άρτον της ζωής, τον Κύριον ημών Ιησούν Χριστόν, με τον οποίον εμείς τρεφόμαστε σήμερα πνευματικός. Παίρνουμε δύναμη πνευματική, εξαγιάζεται η ψυχή μας και γινόμαστε συγκληρονόμοι Χριστού. Εκείνη η Παναγία μας έγινε η πρώτη Άγια Τράπεζα, η οποία εκράτησε πάνω της τον άρτον της ζωής, τον Κύριον ημών Ιησούν Χριστόν. Η Παναγία είναι το χρυσούν θυμιατήριον, το οποίο εκράτησε μέσα της το πυρ της θεότητος χωρίς να φλεγεί. Το πυρ της θεότητος που δεν μπορεί τον Θεό να τον πλησιάσει, όχι να τον κρατήσει κανείς μέσα του. Εκείνη ήταν αξία, ήταν καθαρή, ήταν αμόλυντη, ήταν και χαριτωμένη, ήταν ικανή να κρατήσει μέσα της, στα σπλάχνα της, το πυρ της θεότητος χωρίς να φλεγεί, χωρίς να κατακαεί. Αδελφοί μου, η Παναγία μας, πόση ευγνωμοσύνη οφείλουμε προς αυτήν. Μας εχάρισε τον Υιόν και Θεόν της. Μας έφερε στον κόσμο το σωτήρα και λυτρωτή μας. Μας εδώρισε και μας άνοιξε τις πύλες της αιωνίου ζωής. Για σκεφτείτε, αν δεν υπήρξε η Παναγιά, πώς θα ερχότανε ο Χριστός στη γη? Αν η Παναγία δεν γινότανε η νοητή κλίμακα, η νοητή σκάλα από την οποία θα κατέβαινε ο Θεός, πώς θα άνοιγαν οι θύρες του ουρανού? Πώς θα έκλειναν οι πύλες του Άδου? Πώς θα ελευθερώνονταν όλοι εκείνοι που ήσαν και κλεισμένοι και φυλακισμένοι μέσα εις τον Άδην? Η Παναγιά μας, αδελφοί μου, στην Παναγιά μας οφείλουμε ευγνωμοσύνη βαθιά, γιατί μας έφερε τον σωτήρα. Την Παναγία μας πρέπει να την ευγνωμονούμε με όλη μας την καρδιά, γιατί δεν μας έφερε μόνο το Χριστό, αλλά καθημερινώς είναι κοντά μας και πρεσβεύει για όλους μας. Καθημερινώς. Ο γέρος, η γριά, ο μεσήλιξ, ο νέος, το μικρό παιδί, Παναγιά μου όταν φωνάζει, τρέχει κοντά του η Παναγιά και προσφέρει την ακαταμάχητον προστασία της. Έρχεται κοντά σ' όποιον ζητήσει την βοήθειά της. Πόσες φορές, αδελφοί μου, και εσείς και εγώ, ευρισκόμενοι σε δύσκολες στιγμές, δεν φωνάξαμε την Παναγιά μας και δεν ήλθε και δεν μας παρηγόρησε? Πόσες φορές δεν ήλθε κοντά μας και νοερός μας εσφούντισε τον υδρότα του προσώπου μας, τα δάκρυα τα καυτερά που χύνουμε σε αυτή την πολυστένακτη ζωή που ζούμε, σε αυτό τον ανηφορικό δρόμο που ανεβαίνουμε, σε αυτές τις δύσκολες εποχές που περνάμε. Η Παναγιά μας είναι εκείνη η οποία έρχεται παρά το πλευρόν μας, μας παίρνει στην αγκαλιά της σαν στοργική μητέρα που είναι, μας αγκαλιάζει σφιχτά, μας προστατεύει σαν νεφέλη προστατευτική και μας διαφυλάσσει από κάθε κακό. Αρκεί εμείς να καταφεύγουμε σε αυτήν, αρκεί να την παρακαλούμε με όλη μας την καρδιά, αρκεί να την πιστεύουμε. Ας είμαστε αμαρτωλοί, ας διαπράττουμε αμαρτίες, να μετανοούμε και να πηγαίνουμε στη μανούλα, στη μητέρα μας τη πνευματική, και να πέφτουμε στα πόδια της και να της λέμε: «Συ Παναγιά μου που έχεις παρησία στο θρόνο του Θεού, συ που όταν ζητήσεις κάτι σου το δίνει ο Υιός και Θεός σου, σε παρακαλώ και σε οικετεύω. Πάρε και τα δικά μου προβλήματα και παρακάλεσε τον Υιόν και Θεόν σου.
να δώσει την ευλογία Του, να λύσει όλα τα προβλήματά μου, να συγχωρήσει τις αμαρτίες μου, να με ενδυναμώσει σε αυτή τη ζωή, να μου δώσει κουράγιο, να σηκώσω τους σταυρούς που φέρω στους ώμους μου, να τα βγάλω πέρα, γιατί δυσκολεύομαι σε αυτή τη ζωή. Οι απαιτήσεις είναι πολλές, τα προβλήματα δυσεπίλητα, οι πόνοι και οι αναστεναγμοί αναμέτρητοι, τα αναφιλητά συνεχή. Παναγιά μου, βοήθησέ με. Αυτό να λέμε, αδελφοί μου. Ας είμαστε αμαρτωλοί, αρκεί να είμαστε μετανοημένοι, να ζητάμε το έλεος του Θεού. Και η Παναγιά είναι κοντά μας. Έζησε σαν άνθρωπος, γνωρίζει τον ανθρώπινο πόνο, τον έζησε όσο πιο πολύ το έχει ζήσει άνθρωπος πάνω στη γη. Είναι η βασίλισσα του πόνου. Εκείνη στην καρδίαν διήλθε ρομφαία όταν έβλεπε τον Υιόν της εσταυρωμένον και αιμόφυρτον πάνω στο σταυρό. Γνωρίζει λοιπόν τους πόνους μας, τους αναστεναγμούς μας. Είναι άνθρωπος, έζησε σαν άνθρωπος πάνω στη γη. Γι' αυτό όταν τη ζητήσεις και τη ζητήσω κάτι, το δέχεται και τρέχει αμέσως για να μας δώσει την λύση και την απάντηση. Αρκεί εμείς με πίστη φλογερή να την παρακαλούμε. Να ευγνωμονούμε την Παναγιά μας, αδελφοί μου, γιατί μας εχάρισε το Χριστό, το σωτήρα του κόσμου, γιατί είναι καθημερινός κοντά μας και μεταφέρει τις δεήσεις και προσευχές μας και μας προστατεύει. Και για ένα ακόμα λόγο να ευχαριστούμε την Παναγιά μας, γιατί προστατεύει την πατρίδα μας. Ναι, προστατεύει την Ελλάδα. Η Ελλάδα, όχι γιατί εμείς είμαστε Έλληνες, η Ελλάδα παίζει σπουδαίων ρόλων μέσα στην ανθρωπότητα ολόκληρον. Είναι το μόνο ορθόδοξον ελεύθερον έθνος που θα διαδραματίσει σπουδαίων ρόλων στην εξέλιξη της ιστορίας της Ορθοδοξίας μας. Η Παναγία μας πάντοτε, όταν το έθνος μας βρισκόταν κάτω από καταιγίδες και κεραυνούς και κινδύνευε να διαλυθεί, η Παναγία μας σκέπαζε το έθνος μας. Ως άλλη κρατεά νεφέλη, ως άλλη κρατεά σκέπη. Γι' αυτό και η Εκκλησία μας έχει αφιερώσει ειδική εορτή, την εορτή της Αγίας Σκέπης της Παναγιάς μας, γιατί η Παναγία μας σκέπασε και σκεπάζει και θα σκεπάζει το έθνος μας, την πατρίδα μας. Το βλέπαν αυτό ποιοι? Οι γενναίοι αγωνιστές, οι αξιωματικοί, οι υπαξιωματικοί και οι οπλίτες του ενδόξου στρατεύματός μας. Την έβλεπαν τότε που πολεμούσαν μπροστά στη γραμμή και την έβλεπαν ολοζώντανη να περιέρχεται τα χαρακώματά των, άλλοτε σαν καλογριά στα ολόμαυρα ντυμένη, άλλοτε σαν βασίλισσα στα ολόχρυσα, ακτινοβολούσα, να ενδυναμώνει και να ενισχύει τους αγωνιζομένους γενναίους ήρωας της πατρίδος μας, τους στρατιώτας, τους αξιωματικούς και τους υπαξιωματικούς του ενδόξου στρατεύματός μας, που αγωνίζονταν για ποιο σκοπό? Για του Χριστού την πίστη την Αγίαν και για της πατρίδος την ελευθερίαν. Η Παναγιά μας λοιπόν, αδελφοί μου, μας προστατεύει το έθνος μας. Το επροστάτευε και το προστατεύει και σήμερον. Ναι, και σήμερον. Και φωτίζει και θα φωτίζει τους άρχοντας, τους εκκλησιαστικούς, πολιτικούς και όλους εμάς τους χριστιανούς που έχουμε παρεκτραπεί, που δυστυχώς έχουμε ξεχάσει το δρόμο το σωστό. Η Παναγιά μας φωτίζει, μας κατευθύνει, μας πιάνει από το χέρι και μας οδηγεί στο δρόμο τον ίσιο, αρκεί να την παρακαλούμε, να την οικετεύουμε, να έρχεται πάντοτε κοντά μας και να γίνεται πρέσβυρα και μεσήτρια υπερ όλων ημών. Αδελφοί μου, εύχομαι ο Πανάγαθος Τριαδικός Παντοδύναμος Θεός μας, δια των πρεσβειών της Υπεραγίας Θεοτόκου, της οποίας την σεβασμίαν
κοίμησιν και μετάστασιν εορτάζομεν σήμερον. Ο τριαδικός Θεός μας να ευλογεί όλους σας. Η Παναγιά μας να σας σκεπάζει, να σας φυλάτει από κάθε κακό, να σας ενδυναμώνει εσάς τους παρισταμένους τώρα σε αυτή την ιερή μυσταγωγία και όλα τα μέλη των οικογενειών σας. Χρόνια πολλά και ευλογημένα, αδελφοί μου.